Όχι. Ξέρεις τι κάνω? Βίντεο εσένα. Ο Άλεξ φεύγει τώρα στο σχολείο. Παιδικό σταθμό. Δεν είναι σχολείο. Αληθινό σχολείο δεν είναι. Και παίζει. Έλα πάμε τώρα. Πάρε σκούτερ του. Δικό σου σκούτερ, έλα. Έλα πάρ' το. Πού να το, όχι. Ας του δώσει στην άκρη, θα έρθουμε εμείς σήμερα να το πάρουμε. Βάλ' το εκεί. Πώς. Εδώ φτάσαμε κοντά του παιδικό σταθμό. Κοίτα αριστερά δεξιά. Έλα. Φτάσαμε. Όχι, να το πάρω μαζί μου, παπά, αυτό. Δεν μπορώ να το αφήνω.